γενική απεργία που κήρυξε η ΓΕΣΕ σήμερα μπορεί και πρέπει να είναι αφετηρία συνάντησης, συσπήρωσης όλων των δυνάμεων του κόσμου της εργασίας. Το συνδικαλιστικό κίνημα πρέπει να βάλει σε κίνηση ολοένα και περισσότερο κόσμο, να δημιουργήσει αποτελεσματικές αντιστάσεις και δυνατές κοινωνικές άμυνες και να αποτελέσει εκείνον τον πόλο που θα δώσει δημοκρατική πολιτική διέξοδο απέναντι στα καταστροφικά κοινωνικά και οικονομικά διέξοδα στα οποία μας οδηγεί το μεγάλο κεφάλαιο και κυρίαρχες νεοφιλελεύθερες δυνάμεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της χώρας μας. Σαν συνδικαλιστικό κίνημα πρέπει να απαντήσουμε στην πρωτοφανή επίθεση που έχει εξαπολύσει η νεοφιλελεύθερη κυβέρνηση και η Τρόικα σε εργαζόμενους, ανέργους και συνταξιούχους μέσω του προγράμματος δημοσιονομικής προσαρμογής αλλά και του συμφώνου για το ευρώ που θεσμοθετεί τη διαρκή λιτότητα και καταδικάσει ολόκληρη την κοινωνία στη φτώχεια. Το μνημόνιο, το σύμφωνο του ευρώ, το μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα δημοσιονομικής προσαρμογής συμπληρώνουν διαγωγικούς κύκλους λιτότητας μέχρι να πετύχουν το τελικό σάρμα όλων των δικαιωμάτων των εργαζομένων. Η κυβέρνηση και η Τρόικα τσακίζουν ό,τι κτίσαμε με αγώνες και θυσίες τις τελευταίες δεκαετίες και καταστρέφουν τα τελευταία ψήγματα κοινωνικής συνοχής και δημοκρατίας. Τσακίζουν μισθούς, συντάξεις, εργασιακές σχέσεις. Τσακίζουν την υγεία, την παιδεία, την κοινωνική ασφάλιση. Η εκποίηση της δημόσιας περιουσίας και η εμπορευματοποίηση όλων των συλλογικών αγαθών που προχωρούν ακάθεκτοι μας οδηγεί σε ένα νέο μοντέλο κοινωνίας. Ένα μοντέλο γενικευμένης φτώχειας όπου οι πιο αδύναμοι σπρώχνονται στο περιθώριο και στην απόγνωση. Μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα καταστρέφουν και τα τελευταία εργαλεία αναδιανομής εισοδήματος υπέρ των κοινωνικά και οικονομικά, κατά των κοινωνικά και οικονομικά αδυνάτων. Γκρεμίζουν κάθε δυνατότητα παραγωγικής ανασυγκρότησης της χώρας και να συγκροτούν με ρεμβασιστικές διαθέσεις μια κοινωνία ακραίων ταξικών ανισοτήτων και φτώχειας και προσπαθούν να στρέψουν τον έναν απέναντι στον άλλο. Το συνδικαλιστικό κίνημα μπορεί και πρέπει να γίνει σημείο αναφοράς συσπήρωσης ευρύτερων κοινωνικών δυνάμεων με πολιτικά χαρακτηριστικά. Να ηγηθεί του αγώνα για απεμπλοκή της χώρας μας από το καταστροφικό μνημόνιο, δημιουργώντας πολιτικές προϋποθέσεις για μια άλλη πορεία. Να δείξει και να παλέψει τις ευθείες που μας οδήγησαν ως εδώ. Να συνεχίσουμε σαν εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα για να μην περάσουν τα νέα κοινωνικά μέτρα για υποναφορά και διερεύνηση των εργασιακών και κοινωνικών δικαιωμάτων, για την προστασία και την αναβάθμιση των δημόσιων και των υπηρεσιών. Μέτρα για την ανίσταση των εισοδημάτων των εργαζομένων, να φορολογηθούν οι πλούσιοι και μεγάλες επιχειρήσεις, εθνικοποίηση των τραπεζών, ώστε να γίνουν εργαλεία ανάπτυξης και όχι απομύτησης του πλούτου που παράγεται. Κατάρτιση της ελαστικής και ανασπάξης της εργασίας, προσθήκη σε υγεία, παιδεία και κοινωνικές υπηρεσίες. Οι εργαζόμενοι δεν χρωστούν τίποτα σε αυτούς που λαιλάτισαν τη χώρα μας. Γεμίζουν κατακτήσεις ενός αιώνα, όλοι στον δρόμο του αγώνα. Εμπρός, λαέ, μη σκύβεις το κεφάλι, με τα συνδικάτα, αντίσταση και πάλι. Συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ για να πούμε και να απαιτήσουμε αυτά που χάνουμε, τα δικαιώματά μας. Τα ξέρουμε όλοι. Εγώ δεν θα σας μιλήσω σήμερα για αυτά. Τα ξέρετε όλοι. Τα έχουμε πει 1000 φορές τουλάχιστον. Εγώ θα σας πω ότι, όπως ξέρετε και όλοι σας, είτε από τις πολιτικές, είτε από αυτούς που μας εκπροσωπούν,
πιστεύω ότι έχετε καταλάβει ότι δεν μπορεί να περιμένετε τίποτα. Είναι γνωστό πλέον ότι κανένας από αυτούς δεν μπορεί να μας βοηθήσει. Κανένας από αυτούς δεν μπορεί να μας βγάλει θέσεις εργασίας. Γι' αυτό πρέπει να πάρουμε την τύχη στα χέρια μας. Και την τύχη στα χέρια μας θα την πάρουμε αν θα καταλάβουμε ότι στο νομό μας ειδικά θα πρέπει να στηρίξουμε είτε τα τοπικά προϊόντα είτε τις τοπικές αγορές. Αυτό φυσικά δεν έπρεπε να το κάνουμε εμείς, έπρεπε να το κάνουν κάποιοι άλλοι θεσμοί. Εμείς όμως για να βγάλουμε θέσεις εργασίας, μόνο αν θα αγοράσουμε τις δραμηνές πατάτες, τα δραμηνά κρασιά, θα στηρίξουμε τις συνδραμηνές επιχειρήσεις, δεν θα ψωνίζουμε κινέζικα και βουλγάρικα. Μόνο έτσι θα μπορούμε να βγούμε από την κρίση, παίρνοντας την τύχη στα χέρια μας. Όλα μπορούν να μας τα πάρουν, αλλά ένα πράγμα δεν μπορεί να πάρουν από τον εργαζόμενο. Την αξιοπρέπειά του. Και αυτή δεν την κανονίζουμε σε κανένα. Θα πρέπει η οργή μας να γίνει ποτάμι που θα τους πάρει και θα τους σηκώσει όλους. Αυτοί που παίζουμε τις τύχες, τις δικές μας και τις τύχες των παιδιών μας. Και όταν τα παιδιά μας θα μας ρωτήσουν μεθαύριο γιατί μπαμπά και μαμά με έφερε σε αυτό το σημείο, θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι να τους απαντήσουμε. Το λέω αυτά για τους συναδέλφους που δεν έρχονται στις εκδηλώσεις, στις απεργίες και δεν συμμετέχουν στα σωματεία τα πρωτοβάθμια. Επιτέλους κάποτε πρέπει να καταλάβουμε ότι όλοι μαζί μόνο μπορούμε. Είμαι 11 η ώρα θα κατεβήσω.